Γι' αυτό οι γονείς θα κάνουν ό,τι μπορούν στα παιδιά τους, από εκεί και πέρα θα πιστεύουν στους ανθρώπους. Για να ταπεινώνται, να θέτουν τα όπλα τους κάτω, τα ανθρώπινα. Τότε ο Θεός είναι υποχρεωμένος να βοηθήσει τα παιδιά όταν εμπιστευτούν οι γονείς τα παιδιά τους στο Θεό. Την σωτηρία των ψυχών ημών.